τοποθετήσαμε τις γλάσσες στο χώρο και ξεκινάμε τις φυτεύσεις των φυτών. Θα χρειαστούμε δύο διαφορετικά χώματα, γιατί έχουμε φυτά που θέλουν όξινο χώμα και φυτά που θέλουν εμπλουτισμένο χώμα. Αντώνη, πες μου λίγο τι διαφορετικά προϊόντα θα χρησιμοποιήσουμε. Από ό,τι είδα έχουμε καμέλιες, άρα θα χρησιμοποιήσουμε το παραδοσιακό καστανό χώμα με φιλόχωμο μαζί. Και για τα φυτά τα υπόλοιπα θα χρησιμοποιήσουμε το Grow Plus, το οποίο είναι το εμπλουτισμένο φυτόχωμα της εταιρείας μας. Γιατί να χρησιμοποιήσουμε δύο διαφορετικά προϊόντα, τι διαφορά έχουν μεταξύ τους? Οι καμέλιες θέλουν πιο όξινο χώμα, άρα βάζουμε το καστανό χώμα φιλόχωμα που το pH του είναι περίπου στα 5,5, ενώ για τα υπόλοιπα βάζουμε το Grow Plus, το οποίο έχει φυτικά υπολείμματα, τύρφη, ελαφρόπετρα, περλίτη, άμμο, ιδανικό για τα φυτά μας εσωτερικού και εξωτερικού χώρου. Έγινε, Αντώνη, ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.